Φίλες και φίλοι, ελπίζω να σας άρεσε το επεισόδιο της σεισμολογίας. Πάμε λοιπόν να δούμε μερικές πτυχές των σεισμών. Ας υποθέσουμε πως όλη η Ελλάδα έχει έδαφος κατηγορίας Β σύμφωνα με τον πίνακα του Ευρωκώδικα. Στο έδαφος αυτό, η μέση ταχύτητα των διατιμητικών κυμάτων είναι 580 μέτρα ανά δευτερόλεπτο ή 2.088 χιλιόμετρα ανά ώρα. Ας υποθέσουμε τώρα πως ένας μεγάλος σεισμός ξεκινά στο Διδημότυχο και θέλουμε να ενημερώσουμε τους συγγενείς μας στη Γάβδο. Η απόσταση Διδημότυχο-Γάβδος είναι περίπου 750 χιλιόμετρα. Ο σεισμός θα φτάσει από το Διδημότυχο στη Γάβδο μέσα σε 21,55 λεπτά. Ωραία, θα μου πείτε, άρα οι άνθρωποι εκεί έχουν χρόνο αντίδρασης αν όλα λειτουργήσουν σωστά. Αλλά τι θα συμβεί σε κοντινότερες αποστάσεις? Οι Θεσσαλονικείς, για παράδειγμα, θα έχουν μόνο 8 λεπτά στη διάθεσή τους, ενώ οι Αθηναίοι 12. Σε αυτούς τους χρόνους θα πρέπει να οργανωθεί ένα σχέδιο εκένωσης 5όροφων και 12όροφων οικοδομών και συνολικού πληθυσμού 5,5 εκατομμυρίων ανθρώπων. Νομίζω πως όλοι καταλαβαίνουμε τον βαθμό δυσκολίας σε θέματα προειδοποίησης, ακόμα και μέσα από αυτό το πολύ απλό παράδειγμα. Μια πολύ σωστή παρατήρηση που μου κοινοποίησε ένας φίλος του καναλιού είναι πως εφόσον ο σεισμός γεννιέται στο ρήγμα που είναι χιλιόμετρα μακρύ, γιατί υπάρχει μια αιστεία σεισμού? Αυτή είναι μια πολύ εύλογη ερώτηση. Η αλήθεια είναι πως η αρχική διάρρηξη των υλικών γίνεται σε ένα πολύ μικρό χώρο πάνω στο ρήγμα. Το σημείο που αρχικά σπάει το ονομάζουμε κλήθρο και είναι ουσιαστικά η αιστεία ενός σεισμού. Μια τρίτη παρατήρηση για τους σεισμούς είναι πως ως κύμα οι σεισμοί παθαίνουν όλους τους φυσικούς μηχανισμούς των κυμάτων, δηλαδή ανάγκλαση και διάθλαση, καθώς περνάνε τα διάφορα εδαφικά στρώματα. Όσο πιο κακό ποιοτικά είναι ένα έδαφος, τόσο αυτό τείνει να εντείνει τα σεισμικά κύματα. Για παράδειγμα, ένα ρευστοποιήσιμο έδαφος μπορεί να δυναμώσει έως και 40% ένα σεισμό. Η βοή ενός σεισμού που ακούμε πριν αυτός χτυπήσει οφείλεται στη μετατροπή μέρους της σεισμικής ενέργειας σε ήχο όταν τα σεισμικά κύματα φτάσουν στην επιφάνεια. Γι' αυτό νομίζουμε πως ακούμε τη γη να βρυχάται. Ίσως αρκετοί να σκεφτήκατε γιατί εγκαταλείψαμε την κλίμακα Mercalli. Όπως ανέφερα, η κλίμακα Mercalli ήταν μια εμπειρική κλίμακα η οποία διέφερε πολύ ανάλογα με αυτό που έβγαζε τα πορίσματα. Επίσης, ήταν ανάλογη της ζημιάς που γίνονταν σε κτίρια, με αποτέλεσμα στις πεδιάδες και στις ανοιχτές εκτάσεις που δεν υπήρχαν κτίσματα, οι άνθρωποι να μην μπορούσαν να μετρήσουν το μέγεθος. Κλείνοντας, θέλω να αναφέρω μερικούς από τους τρόπους προστασίας από τους σεισμούς. Για αρχή, είναι ζωτικής σημασίας να είμαστε ψύχρεμοι και να συνειδητοποιήσουμε το συντομότερο ότι συμβαίνει ένας σεισμός. Ανεξάρτητα από το που βρισκόμαστε, πρέπει να βρούμε ένα μέρος να κρυφτούμε, όπως ένα γερό τραπέζι ή ένα θρανίο αν είμαστε σε κάποιο σχολικό χώρο. Εάν αυτό δεν είναι δυνατό, γονατίζουμε σε εμβρυϊκή στάση και προστατεύουμε με τα χέρια μας το κεφάλι μας. Δεν βγαίνουμε σε μπαλκόνια, δεν παίρνουμε ελκυστήρες και αναζητούμε την έξοδο προς ανοιχτούς χώρους και αλάνες ήρεμα και σύντομα μόλις τελειώσει ο σεισμός, έχοντας πάντα στο μυαλό μας την πιθανότητα ενός μετασεισμού. Μπορείτε να βρείτε πληροφορίες και οδηγίες στο σύνδεσμο στην περιγραφή. Σας ευχαριστώ που μείνατε μαζί μου σε αυτό το bonus επεισόδιο και μείνετε συντονισμένοι καθώς την επόμενη εβδομάδα θα δούμε το φαινόμενο της σούπας στα εδάφη ή αλλιώς την τρομακτική ρευστοποίηση. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά.